to try, just say hello. Σε αυτό και τα αστέρι ζει ένα μικρό ξανθό αγόρι. Και έχει ένα λουλούδι, το αγαπάει, το φροντίζει και του μιλάει. Αλλά καλύτερα θα αρχίσω με τη δική μου ιστορία. Όταν ήμουν μικρός, είχα ένα βιβλίο. Ένα πολύ μεγάλο βιβλίο. Και αυτό το βιβλίο το έλεγα αληθινές ιστορίες. Ήταν ένα βιβλίο που μιλούσε για τα παρθένα δάση. Και είχε κάτι ζωγραφιές τόσο όμορφες, σαν ζωντανές. Σκεφτούσαμε τις ώρες αυτές τις ζωγραφιές. Τότε, ολόκληρο το δάσος έμοιαζε να σαλεύει. Να ζωντανεύει λίγο προς τα μάτια. Με τα πουλιά του και με τα ζώα του. Και με τα φίδια του. Κυρίως με τα φίδια του. Γιατί μερικά φίδια έχουν πολύ παράξενες συνήθειες. Όπως ο Βόας, ας πούμε. Ο Βόας, έλεγε το βιβλίο, τυλίγεται γύρω από τη λία του και τη σφίγγει, ώστε να της κόψει την ανάσα. Έπειτα την καταφύγει η αμάση και τον παίρνει ο ύπνος. 6 ολόκληρους μήνες πρέπει να κοιμηθεί για να την πονέψει. Αυτή η ιστορία δεν έλεγε να φύγει από το μυαλό μου. Ακόμη και όταν έκλεισα το βιβλίο. Τι σκέφτηκα λοιπόν, ξανασκέφτηκα. Μια μέρα πήρα το πίνακά μου και τη τιμωρία μου και έκανα ένα σχέδιο. Το πρώτο δικό μου σχέδιο και μέσα στους φώναξες τους γονείς μου να το δουν. Μαμά, παπά, ελάτε να δείτε. Τι είναι, τι τρέχει πάλι. Τι είναι, τι τρέχει πάλι. Κοιτάξτε τι ζωγράφισα. Δεν είναι τρομερό. Τρομερό, ένα καπέλο. Γιατί. Τρομερό, ένα καπέλο. Γιατί. Δεν είναι καπέλο. Είναι ένας βόας, παίρνει καταπιεί έναν ελέφαντα. Να, κοιτάξτε, είναι μέσα στην κοιλιά του. Μα τι είναι αυτά που λέει. Σε καλά, παιδί μου. Εσύ θες, εσύ που τα μαθαίνεις. Εγώ, έτσι που το κακομαθαίνεις. Και μην ψάχνει με τη φωνή σου. Κοίταξε να μάθεις την αριθμητική σου γεωγραφία σου. Πιάσε, μπορείτε αργότερα. Ακούς εκεί το παιδί μου ζωγράφος. Ακούσε εκεί το παιδί μου ζωγράφο. Οι μεγάλοι τίποτα δεν καταλαβαίνουν από μόνοι τους. Και για τα παιδιά είναι πολύ κουραστικό να γίνουν ξανά και ξανά εξηγήσεις. Έτσι, έζησα τη ζωγραφιά μου και στα 6 μου χρόνια πήρα την απόφαση να μην γίνω ζωγράφος. Όμως τα χρόνια περνούσαν. Και εγώ μεγάλωνα, όλο και μεγάλωνα και έπρεπε να μάθω κάποια δουλειά. Έτσι έμαθα να πετάω. Με το αεροπλάνο μου γύρισα ολόκληρο τον κόσμο. Έκανε μια ματιά από ψηλά και ήξερα πως βρίσκομαι στην παγωμένη Αλάσκα. Στην Κίνα. Στην Αριζόνα. Ο καιρός περνούσε και εγώ ταξίδευα, όλο και ταξίδευα, ώσπου πάνε αρκετά τότε ξεκίνησα για μια πολύ μακρινή πτήση με το αεροπλάνο. Όταν όμως έφτασα πάνω από την Σαχάρα, το αεροπλάνο μου έπεσε και πήγαινε κομμάτι. Ευτυχώς για μένα, σύρθηκε πάνω στους αμόλοφους και σαν από θαύμα γλίτωσα. Πρώτο βράδυ, προκοιμήθηκα πάνω στον άβο, κοντά στα συντρίμμια του αεροπλάνου.
μου ένα αρνί. Αρνί. Τι αρνί. Εγώ ξέρω γεωγραφία. Ξέρω αριθμητική. Αλλά έχω να ζωγραφίσω από τότε. Α, για να δω. Αυτό εδώ σου κάνει. Δεν θέλω να δω από ό,τι καταπιάνουν ελέφαντα. Ο μπος είναι επικίνδυνος και κάνει πολύ χώρο. Μόνο ένα αρνί φτιάχνει. Φτιάξουμε ένα αρνί. Αυτό εδώ. Όχι, αυτό φαίνεται πολύ άλλο. Φτιάξουμε ένα άλλο αρνί. Σε παρακαλώ. Όχι κρυάρι, αρνί, τα ράκια δεν έχουν κέρατα. Ορίστε. Το δουλέψα αυτό το κουτί. Εδώ μέσα είναι τα αρνί. Αχ, τι όμορφο που είναι. Να σου πω, δεν τρώει πολύ χορτάρι. Όχι, αλλά γιατί ρωτάς, και εμένα στο κόπο μου είναι όλα λίγα. Μη φοβάσαι. Τα προβατάκια τρώνε το συνάδελφο μπροστά του. Λες να τρώνε και μπαουμπάου. Τα μπαομπά είναι δέντρα πελώρια, σαν εκκλησίες. Ούτε αγρίζει δεν καταφέρει να φάει. Άσε τα μήνα να χαρείς. Και εξάλλου, ακόμα και τα μπαμπά είναι μικρά στην αρχή. Και έτσι τα γίνονται μεγάλα σαν εκκλησίες. Είναι. Αλλά εσύ πού τα ξέρεις τα μπαομπά. Αυτό το πράγμα τι είναι. Δεν είναι πράγμα, αεροπλάνο είναι. Πετάει στον ουρανό. Α, το εκκλησία από τον ουρανό, δεν ξέρεις. Από ποιο πλανήτη. Πλανήτη. Εγώ όχι. Δηλαδή είσαι από άλλο πλανήτη. Πού μπορείς να βρει μου φίλε. Δεν θα πας το αρνί που σου έδωσα. Ένα αρνί που θα τρώει χορτάρι, θα τρώει και τα αρνιδούδια. Ένα αρνί τρώει την πλή μπροστά του. Ακόμα και τα αρνιδούδια που έχουν αγκάθια. Ναι, ακόμη και τα αλούκια που έχουν αγκάθια. Τότε τα αγκάθια σε τι χρησιμεύουν. Τα αγκάθια σε τι χρησιμεύουν. Τα αγκάθια δεν χρησιμεύουν σε τίποτα. Τα βγάζω τα αλούκια μόνο στην καρκία μου. Δεν σε πιστεύω. Τα λουλούδια είναι αθώα. Θεωρούν πως είναι τρομερά με τα αγκάθια. Δεν κουράζει τον εαυτό τους όπως μπορούν. Και γι' αυτό πρέπει να τα αγαπάμε. Αν κάποιος αγαπάει ένα λουλούδι που όμως δεν υπάρχει στα εκατομμύρια των άνθρωπων, αυτό φτάνει να το κάνει κλεισμένο. Και θα λέει από μέσα του. Κάπου εκεί είναι το λουλούδι. Αν όμως το αρνί πάει το λουλούδι, του φάνει σαν να σβήσουν όλα τα χέρια μαζί. Μη φοβάσαι. Το λουλούδι που αγαπάς δεν κινδυνεύει. Το αρνί που σου έδωσα είναι προσεκτικό. Κοιμήθηκε. Σιγά μην ξυπνήσεις. Και έτσι γνώρισε τον μικρό πρίγκιπα. Καθώς όμως με περνούσαν οι μέρες από σκόρπιες κουβέντες, άρχισα να το καταλαβαίνω ότι ο πλανήτης του μικρού πρίγκιπα ήταν πολύ μικρός, λίγο πιο μεγάλος από ένα σπίτι. Ήταν ο αστεροειδής Β612, τον είχε ανακαλύψει ένας τούρκος αστρονόμος. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Αυτούς. Πού του γιου. Αμά, την άρπαξα. Δεν ασχολώ. Αν Καναδά. Είμαστε λόγος που ανακάλυψε το πλανήτη Β612. Λοντράν στο πουδαλά. Είναι εταιρεία που το βάλει. Αλλά καλά. Όλοι εδώ πουδαλά. Ένα στην κυματικά. Κάνει το σημασία γιατί φορούσε φράχα και πέσει.
Εντάξει, κύριε. Όταν ένας πλούσιος δικτάτορας φορέωσε τους δικούς μου ευρωπαϊκά. Έτσι, ο Τούρκος ξαναδοκίμασε σε ένα διεθνές συνέδριο στην Ολλανδία. Φόρωσε ύψιλο, φράκο, παπιόν και μιλούσε γαλλικά. Μετά με σκέ, σε σουήρε με Μουσταφά, σε σουήρε το λόγο να καλά. Ζεμόμουν, λέει, μερσή. Αν σας διηγήθηκα αυτές τις λεπτομέρειες για τον αστεροειδή Β612 και σας εμπιστεύτηκα μάλιστα την αριθμό του, είναι γιατί έχουν τους μεγάλους. Οι μεγάλοι αγαπούν τα νούμερα. Αν σου μιλήσει μια καινούργια στο φίλο, δεν σε ρωτάνε ποτέ για την ουσία. Πώς είναι η φωνή του ή το βλέμμα του, αν αγαπάει τη μουσική, τη ποίηση, αν διαβάζει ποίηματα. Σε ρωτάνε όμως πόσο χρονών είναι, πόσα είναι τα αδέρφια του, πόσο βάρος έχει, πόσα κερδίζει ο πατέρας του. Έτσι, αν πεις στους μεγάλους, είναι ένα πολύ όμορφο σπίτι, με κήπο, γεράκια στα παράθυρα, περιστέρια σκεπή και σχηματίζουν καμία πρόβλεψη του σπίτι. Αν όμως σου πεις, είναι ένα σπίτι που κοστίζει 30 εκατομμύρια δραχμές, τότε χωρίς δισταγμό θα σχολιάσω. Τι όμορφο που είναι. Έτσι, αν πεις στους μεγάλους, είσαι ο μικρός πρίγκιπας, είσαι πραγματικά απογοητευτικός, ήθελε να έρθει για συντροφιά, να αναστώσουν αδιάφορους όρους τους και να σου πω πως ταιριαρίζει. Αν όμως τους πεις πως ο μικρός πρίγκιπας ήρθε από τον αστεροειδή Β612, τότε τους πείθεις και δεν σε ξαναρωτούν. Έτσι είναι μεγάλοι. Πιστεύουν μόνο ότι βλέπουν. Και ό,τι δεν βλέπουν, το πιστεύουν μόνο να αποκτήσει όνομα ή αριθμό. Ο Β612 είναι πολύ μικρός. Τόσο μικρός που δεν φαίνεται ούτε τη νύχτα. Βρίσκεται όμως πάντα και ψηλά. Για να κοιτάξει με το τηλεσκόπιο, βλέπει μπαομπάπ, βλέπει στήρια ηφαίσια, βλέπεις και ένα λουλούδι. Απέσυνε το κλίμα σε αυτό το πλανήτη. Μα κάνε κάτι λοιπόν, κάνε κάτι. Εγώ ξέρω ότι έχω τα ρεύματα και το βράδυ να με σκεπάσει με κάτι να μην το πιάσω. Κάνει πολύ κρύο τα βράδια. Μεσημέρι και πεθαίνω της πείνας. Κάνε κάτι, φρόντισέ με λιγάκι. Τώρα ξέρω πως δεν πρέπει να σε πω. Μόνο να σε μιλήσω και να σε βλέπω. Και εξάλλου πριν έρθεις εσύ, εγώ θα αποφασίσει να φύγω. Να γνωρίσω τους ανθρώπους.
Αντίο, φεύγω. Αντίο, φεύγω. Στάσου, συγχώρεσέ με για τη συμπεριφορά μου. Φέρθηκα ανόητα. Από δικό μου σφάλμα δεν κατάλαβες ότι σε αγαπάω. Αλλά και εσύ φέρθηκες το ίδιο ανόητα με μένα. Λοιπόν, μια ευτυχισμένος είσαι ότι θα πας. Είσαι παράξενο και πεισματάρικο. Ωστόσο, με γέμισες με σκολολιά και φως. Όχι, όχι, άστο, δεν το θέλω πια. Και τα ρεύματα, Ποια ρεύματα, δεν υπάρχουν ρεύματα. Το αεράκι της νύχτας κάνει καλό στο δέρμα. οι κάμπιες, Ούτε κι αυτές με πειράζουν. Ύστερα σε λίγο θα γίνουν πεταλούδες και θα έχουν στη φωτιά. Έλα, μην τάξεις σε άλλο, φύγε. η τάξη αστηρία, Ούτε κι αυτό το φοβάμαι. Αυτό τον κάτω. Έλα, μην τόσο μερασάζεις, δεν στον έργο. Θα μου φάσεις να φύγεις. Φύγε. αντίο. Ο μικρός πρίγκιπας ξεκίνησε πετώντας με τα φτερά των προβλητικών πυλών. Επειδή λαχτάρωσε τόσο πολλά μέρη στον κόσμο, σταμάτησε στον πρώτο πλανήτη που βρίσκει μπροστά του. Στον τον πλανήτη τον περνούσε ένας μοναχικός βασιλιάς. Αμπά, ένας υπήκος. Για πλησίασα. Το πώς με ξέρεις, που δεν πήγες να μας πεις. Μη χασμουριάσει μπροστά στο βασιλιά, απαγορεύεται. Με συγχωρείτε, δεν το ήξερα. Αλλά έχω κάνει μαζί ταξίδι και δεν κοιμήθηκα καθόλου. Ας είναι τότε, σε διατάζω να χασμουριθείς. Χασμουρίσου. Δεν μπορώ, δεν μου έρχεται. Τότε σε διατάζω να χασμουριάσαι πότε. Μπορώ να είσαι. Σε διατάζω να καθίσεις. Μπορώ να ρωτήσω. Σε διατάζω. Δεν κάνω να ρωτήσεις. Μπορώ. Σε διατάζω να μπορείς. Είσαστε βασιλιάς. Και βέβαια είμαι βασιλιάς. Και ποιον κυβερνάτε. Τα πάντα. Δηλαδή, κυβερνάτε και τα άστρα. Είπα τα πάντα. Και τα άστρα σας υπακούν. Και βέβαια με παππού, δεν έχω μείνει παππούλη. Αχ, κάντε μια χάρη. Διατάξτε με μην να βασιλεύσει. Θέλω τόσο πολύ να δω ένα βασίλεμα. Το μυστικό της εξουσίας είναι η λογική. Ποτέ δεν ζητώ παράλογα πράγματα που σηκώνουν και τα κάνω επανάσταση. Τα υπακούν, τις διαταγές μου είναι λογικές. Και το ηλιοβασίλεμά του. Το ηλιοβασίλεμά στο τόξο. Θα το πίσω όταν οι συνθήκες θα είναι ευνοϊκές. Και πότε θα γίνει αυτό. Θα ανέβει ο κυβερνητής, νομίζω ότι θα γίνει απόψε, στις 7 και 47 ακριβώς. Καλά, δεν το μαθιάζει. Στάση, σε κάνω υπουργό. Τίποτα. Υπουργό δικαιοσύνης. Και τι θα κάνει. Θα κρίνεις, θα δικάζεις. Και ποιο θα δικάζει. Εδώ δεν υπάρχει κανείς. Αυτό δεν το ξέρουμε ακόμα, δεν έχω κάνει την πολιτεία του βασιλείου μου. Εγώ κοίταξα τώρα. Δεν υπάρχει κανείς. Να κρίνεις τον εαυτό σου. Είναι πιο δύσκολο από το να κρίνεις τους άλλους. Εγώ μπορώ να κρίνω τον εαυτό μου όπως να βρίσκω. Δεν χρειάζεται κρατικό εδώ, φεύγω. Στάσου. Κάπου εδώ τριγυρίζει ένας ποντικός. Τον ακούς καμιά φορά τις νύχτες, αυτό να δικάζεις. Για να περνάει η ώρα σου, και όταν καταδικάζεις σε θάνατο, και μια δεν του δίνεις χάρη. Εμένα δεν μ' αρέσει να καταδικάσω σε θάνατο. Και αφού σας αρέσουν οι λογικές διαταγές, διατάξτε με να φύγω. Νομίζω πως οι συνθήκες είναι ιδανικές. Στάσου, θα σε κάνω προσωστή. Καλά, πέρασε, διατάζω να φύγεις. Παράξενη που είναι αυτή η μεγάλη. Και ο μικρός πρίγκιπας έφυγε και πάει, ταξίδεψε και έφτασε στον επόμενο πλανήτη
όλους καθρέφτες. Καλημέρα. Τι βλέπω, ένας θαυμαστής. Τι φοράτε το καπέλο, γιατί το φοράτε? Το φοράω για να το βγάζω και να χαιρετώ τα πλήσια που με χειροκροτούν. Αλλά δεν πάει και καλή σας τώρα. Έτσι θα φοράς ο θαυμαστής. Έλα, τι κάθεσαι, χειροκρότησε, με χτύπα τα χέρια σου έτσι. Τι πρέπει να κάνει κανείς για να πέσει αυτό το καπέλο? Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Ο θαυμασμός με συγκινεί. Στα αλήθεια! Με θαυμάζεις πολύ? Πώς τι θαυμάζεις? Θαυμάζεις, θα πεις πως πιστεύεις πως είμαι ο πιο ωραίος, ο πιο πλούσιος και ο πιο έξυπνος άνθρωπος σε όλο τον πλανήτη. Εδώ πάνω δεν υπάρχει κανένας άλλος, μόνο εσείς και ο καθρέφτης σας. Και τι είναι αυτό? Εσύ θα με θαυμάζεις. Σε παρακαλώ, θαύμασέ με. Εγώ θα σας θαυμάζω, αλλά τι σημασία έχει αυτό για εσάς? Είναι τελώς παράλογη αυτή η μεγάλη. Ο Βρασοκοπάς άφησε πίσω τον βασιλιά και τον Ματαιόδοξο. Ο Πάερ ταξίδεψε και αυτό στον επόμενο πλανήτη τον κατοικούσε ένας πολυάς κολοσσεξιδηματίας. Τρία και δύο κάνουν 5. 5 και 7, 12. 12 και 3, 15. 15 και 7, 22. Καλημέρα. 22 και 6, 28. 28 και 3, Καλημέρα. 31. Πώς κάνω λοιπόν? Καλημέρα. 501 εκατομμύρια. 622.731. Το πουλο σας έχει σβήσει. Το ξέρω, παιδί μου. Όταν δεν έχω χρόνο να τα ανάψω, έχουμε και λέμε 501 εκατομμύρια. 622.730. 900 εκατομμύρια τι? Εκατομμύρια αυτά τα μικρά πραγματάκια που λάβουν στον ουρανό. Οι γονατίδες. Αστέρια. 500 εκατομμύρια αστέρια. 501 εκατομμύρια 622.731. Και τι θα κάνεις? Τίποτα. Έτσι τα έχουν κάνει. Έχετε δικά σας αστέρια. Βέβαια. Και γιατί δεν? Για να είμαι πλούσιος. Και γιατί δεν είσαι πλούσιος? Για να αγοράσω κι άλλα. Μόλις ανακαλυφθεί κανένα καινούριο, το αγοράζω αμέσως. Μα τα αστέρια αγοράζονται. Αγοράζονται. Γιατί να μην αγοράζω? Γιατί τα αστέρια δεν είναι κανενός. Τότε δεν είναι κανένας, είναι δικά μου και εγώ πρώτος σκέφτηκα να τα αγοράσω. Μα γίνεται. Γίνεται, γιατί να μην γίνεται? Αν βρεις ένα διαμάντι που δεν έκανε τόσο, είναι δικό σου. Αν βρεις ένα νησί που δεν έκανε τόσο, είναι δικό σου. Έτσι και εγώ έχω δικά μου τα αστέρια, γιατί κανένας άλλος δεν σκέφτηκε
Εγώ, αν έχω ένα πουλάρι, μπορώ να το κυνήγω εγώ μου και να το πάρω μαζί μου. Αν έχω ένα λουλούδι, μπορώ να το κόψω και να το πάρω μαζί μου. Εσείς δεν μπορείτε να πάρετε μαζί σας τα αστέρια Όχι, αλλά μπορώ να τα καταθέσω στην τράπεζα. και φτάνει αυτό. Φτάνει, παιδί μου, φτάνει. Εγώ είχα ένα λουλούδι και το φώτιζα κάθε μέρα. Το λουλούδι μου όμως με χρειαζόταν εμένα. Εσάς δεν σας χρειάζονται τα αστέρια. Ποτέ δεν θα τους καταλάβω τους μεγάλους. Ο πρώτος πρίγκιπας έφυγε και πάει, ταξίδεψε και του στον επόμενο πλανήτη που τον κατοικούσε ένας άνθρωπος που έπινε και όλο έπινε, ήταν πάντοτε μεθυσμένος. Καλημέρα. Βρε καλώς του. Ποιος καλώς, μόνος μου. Δεν πειράζει. Βλέπω τυφλό. Δεν βλέπετε τυφλό. Τι. Τι δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι. Πήρα για να σε χάσω. Ξεχάσετε τι. Δεν θυμάμαι. Πόσο τρέχουμε. Γιατί τρέπεστε. Τρέχουμε. Κουπί. Αυτή η μεγάλη είναι τελώς παράλογη. Ένα φανάρι και έναν άνθρωπο που άναβε και έσβηνε το φανάρι. Καλημέρα. Καληνύχτα. Εκεί φτάναστε. Έχω εντολή. Τότε καληνύχτα. Καλημέρα. Μα που τώρα θα ανάψετε. Γιατί το σπίνετε πάλι. Έχω εντολή. Μα τι εντολή, δεν καταλαβαίνω. Οι εντολές είναι εντολές. Δεν έχει να τις καταλαβαίνεις. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Μα τι εντολή. Κάποτε μου δόθηκε εντολή να ανάβω κάθε βράδυ το φανάρι μου και κάθε πρωί να το σβήνω. Έτσι είχα την υπόλοιπη μέρα να συμπληρώσουμε και την υπόλοιπη νύχτα να θυμάμαι. Και έπειτα άλλαξε η εντολή. Η εντολή δεν άλλαξε και εδώ ακριβώς είναι το πρόβλημα. Παλιά άναβα το φανάρι κάθε βράδυ, το έσβηνα κάθε πρωί, είχα τη μέρα για να ξεκουράζομαι και τη νύχτα να θυμάμαι. Όμως, χρόνο με το χρόνο, ο πλανήτης γυρίζει όλο και πιο γρήγορα και η εντολή δεν έχει αλλάξει. Δηλαδή, τώρα πια ο πλανήτης κάνει μια περιστροφή στο λεπτό και εγώ πρέπει να ανάβω και να σβήνω το φανάρι κάθε 60 δευτερόλεπτα.
Δεν μου μένει καιρός να κοιμηθώ και να ξεκουραστώ. Το ανάβω και το σβήνω κάθε λεπτό. Και η μέρα στο δικό σας το έργο κρατάει μόνο ένα λεπτό ή αστείο. Δεν είναι καθόλου αστείο. Πέρασε κιόλας ένας μήνας στην κουβέντα και πού είχαμε μείνει? Ένας μήνας. Ένας μήνας. Δηλαδή 30 λεπτά, δηλαδή 30 μέρες. Αλήθεια. Ξέρω έναν τρόπο και να ξεκουράζεσαι όποτε θέλει. Πάντα θέλω. Και να πω πλανήτης είναι τόσο μικρός. Αν σου γίνω με 3 δραστηριές, δεν έχεις πάντα να κρατάς τόσο αργά που να μένεις πάντα στον ήλιο. Έτσι η μέρα θα κρατάει όσο θέλεις εσύ. Άμπα, δεν θέλω. Το θυμάμαι. Είσαστε πολύ άσχημος. Και βέβαια είμαι άσχημος Γιατί δεν λένεστε. για να λάμπει. Δες εδώ, δεν είναι καθόλου καιρός. Ίσως γιατί έχουμε κάτι να ασχολείται αυτός από τον εαυτό του. Πολύ δεν ήθελα να το κάνω φίλο μου. Αλλά ο πλέκτης είναι πολύ μικρός. Δεν μας χωράει το ζυγό. Ο έκτος πλανήτης που επισκέφτηκε ο μόνος πριγκιπάς ήταν 10 φορές μεγαλύτερος από τον καλύτερο μας γεωγράφο και τον αγώνα της γεωγραφίας. Ένας εξερευνητής. Από πού έρχεσαι, μικρέ μου? Τι είναι αυτά τα σημεία, τι κάνετε εδώ. Εγώ είμαι γεωγράφος. Τι είναι αυτή η γεωγράφος. Είναι να σου πω σου ξέρει που βρίσκονται τα ποτάμια, οι θάλασσες, οι πολιτείες, τα βουνά χέρι. Αυτό είναι πολύ σπουδαίο. Να ένα πραγματικό επάγγελμα. Ο πλανήτης είναι πολύ ωραίος. Μήπως είναι το φτιάχνουμε. Δεν μπορώ να το ξέρω. Βουνά, Δεν μπορώ να το ξέρω. πολιτείες, ποτάμια, ερήμους. Ούτε αυτό μπορώ να το ξέρω. Μα πού είναι ο γεωγράφος. Ακριβώς. Αλλά δεν είμαι και εξερευνητής. Δεν είναι δουλειά του γεωγράφου να βγαίνει και να μετράει τις πολιτείες, τα ποτάμια, τα βουνά, τις θάλασσες και τους ωκεανούς. Ο γεωγράφος είναι πολύ σπουδός άνθρωπος. Δεν αφήνει ποτέ το γραφείο του. Εκεί όμως δέχεται τους εξερευνητές. Τους κάνει αιτήσεις και σημειώνει όσα εκτιμούνται από τα ταξίδια τους. Μα και εσύ, έρχεσαι από μακριά. Είσαι ένας εξερευνητής. Πρέπει να μου περιγράψεις τον πλανήτη σου. Λοιπόν, Εκεί που ζω εγώ δεν έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Ο τόπος μου είναι πολύ μικρός. Αλλά έχω ένα λουλούδι. τα λουλούδια δεν τα σημαίνουν. Και γιατί αυτό είναι το πιο όμορφο. Γιατί τα λουλούδια είναι εφήμερα. Τι πάει να πει σήμερα. Σημαίνει εκείνο που κινδυνεύει να χυθεί γρήγορα. Το λουλούδι μου κινδυνεύει να χαθεί γρήγορα. Βεβαιότατα. Το λουλούδι μου είναι επίμερο και δεν έχει παρά 4 κάθηγια που φταίει τον εαυτό του. Και εγώ τα άφησα να βγω εκεί πέρα. Ποιο πλάνετα θα συνδεύεται να πιστευτώ. Η γη. Έχει πολύ καλή φήμη. Ο μικρός πρίγκιπας τελείωσε το κύκλο ταξιδιού με τους μικρούς καινούριους πλανήτες. Επισκέφθηκε ένα πολύ μεγάλο, παράξενο πλανήτη που δεν ήταν ούτε ανώνυμος ούτε τυχαίος. Ήταν η Γη. Κατοικούσαν 120 βασιλιάδες, 900.000 επιχειρηματίες, 220 εκατομμύρια ματαιόδοξοι, με άλλα λόγια, 2,5 δισεκατομμύρια μεγάλοι. Μεγάλοι, κάνουν πολύ λίγο κόσμο. Έτσι, αν στεκόταν όρθιοι, κάπως τριμωγμένοι, όπως γίνει στη συλλαλητήρια, θα μπορούσε να σκυβάξει ολόκληρη την ανθρωπότητα στο πιο μικρό νησάκι του Ειρηνικού. Οι μεγάλοι μου δεν θα σε πιστέψουν. Νομίζω ότι πιάνουν πολύ τόπο γιατί θεωρούν τον εαυτό τους σπουδαίο. Εδώ όμως πρέπει να πούμε ότι η γενική προτιμήτητα του μικρού
εκεί, βρέθηκε σε ένα σημείο που δεν υπήρχαν άνθρωποι. Ήταν η έρημο Σαχάρα, δηλαδή εδώ. Πάλι καλά που δεν του καθυστέρηκα στον ουρανό. Γεια σου. Γεια σου. Σε ποιο πλανήτη βρίσκομαι? Εκεί. Και δεν υπάρχει κανείς πάνω στη γη. Είναι ακατοικητή. Όχι. Όμως εδώ είναι μια έρημο. Η γη είναι γεμάτη ρήμη. Μα πού είναι οι άνθρωποι? Νιώθεις μεγάλη μοναξιά μακριά από τους ανθρώπους. Και ανάμεσα στους ανθρώπους είναι στη μοναξιά. Είσαι παράξενο ζώο και αδύναμο. Η δύναμη είναι μεγάλη και πλουσιά. Εμένα δεν μου φαίνεσαι και τόσο δυνατό και εξάλλου χωρίς πόδια δεν μπορείς να πας μακριά. Δεν είσαι τόσο σίγουρο. Εδώ μπορώ να ταξιδέψω πολύ μακριά. Και όχι να αγγίξω, το στέλνω πίσω. Στο δρόμο που τον γέννησε. Πώς βρέθηκες εδώ? Έπεσα από ένα στέλι. Κοίταξε το, είναι ακριβώς από πάνω μου. Είναι όμορφο. Γιατί αυτό το πλάνη σου? Είχα ένα λουλούδι που δεν ήταν ευχαριστημένο με τίποτα. Αν κάποια μέρα το νοσταλγήσεις πολύ, μπορώ να ταξιδέψω. Μπορώ. Κατάλαβα. Αλλά δεν θέλω να γυρίσω ακόμα. Δεν φώτα να βρω τους ανθρώπους. Μα τι μιλάς με νύχματα? Γιατί εδώ τα λίγα όλα. Τι μπορώ. Μπορώ. Δεν ήξερα πως ο ήλιος ανατέθηκε στη γη. Καλημέρα. Καλημέρα. Και πού να δεις το ηλιοβασίλεμα. Είναι το ωραιότερο πράγμα στην έρημο. Και οι άνθρωποι πού είναι? Οι άνθρωποι πρέπει να υπάρχουν 5-6 εδώ γύρω. Μα πάνε χρόνια από τότε που ξύπναγε τελευταία φορά. Δεν ξέρεις ποτέ που θα τους βρεις. Τους παίρνουν οι άνεμοι της ερήμου και τους πάνε. Βλέπεις οι άνθρωποι δεν είναι τέτοιοι να βρεθούν. Όμως εγώ πρέπει να βρω τους ανθρώπους. Αντίο. Καλό. Μικρός πρίγκιπας πήρε τον δρόμο του για να βρει τους ανθρώπους. Πήγαινε, πήγαινε κι όλο πήγαινε, ώσπου έφτασε σε έναν τριανταφυλλόγιο.
ξαναδεί. Εμείς Ναι, είμαστε τριαντάφυλλα. Πολλά τριαντάφυλλα. τόσα πολλά. Και εγώ που νόμιζα ότι έχω το μοναδικό τριαντάφυλλο στον κόσμο. Καλημέρα. Καλημέρα. Εσύ τι είσαι? Αλλά πού? Είσαι πολύ όμορφη. Κι εγώ πολύ ειλικρινάς. Έλα να παίξουμε. Α, δεν γίνεται. Δεν είμαι εξημερωμένη. Με συγχωρείς, δεν το ήξερα. Αλλά τι θα πει εξημερωμένη? Καλά το κατάλαβα πως θέλεις από εδώ. Τι κοιτάς? Ήθελα να βρω τους ανθρώπους. Μα τι θα πει εξημερωμένη? Οι άνθρωποι έχουν τους πέγκες που μηχάνουν. Έχουν όμως και κόκκι. Αυτό είναι το μόνο καλό. Και εσύ κόκκι, Όχι, φίλους. Αλλά τι θα πει εξημερωμένη? θα πει να δημιουργείς δεσμούς. Να δημιουργείς δεσμούς. Πώς να σου το εξηγήσω? Να, ας πούμε τώρα, ούτε σε ξέρω, ούτε με ξέρεις. Ούτε σε χρειάζομαι, ούτε με χρειάζεσαι. Όμως, αν με ξημερώσεις, έχει ανάγκη ο ένας τον άλλο. Θα γίνεις για μένα το μοναδικό αγόρι στον κόσμο. Θα γίνω για σένα η μοναδική αλήθεια στον κόσμο. Κατάλαβα. Και ξέρεις, υπάρχει κάποιο λουλούδι που νομίζω πως με έχει ξημερώσει. Ναι, μπορεί να γίνει κι αυτό. Εδώ στη γη συμβαίνουν πολλά περίεργα. Μα δεν είναι στη γη, σ' άλλο πλανήτη είναι. Σάρο, έχεις και την μουσική. Όχι, Καλό αυτό. Κότες, ούτε. τίποτα δεν είναι τέλειο. Αχ, να ξέρεις τι μονότονη που είναι η ζωή μου. Εγώ κυνηγάω τις κότες και οι άνθρωποι κυνηγούν εμένα. Όμως, αν με ξημερώσεις, θα περνάω πολύ και κότες. Σε παρακαλώ, εξημέρωσέ με. Θα το ήθελα πολύ, μα δεν προφταίνω. Πρέπει να βρω τους ανθρώπους και να κάνω φίλους. Τι αυτός που είσαι. Για να γνωρίσεις κάτι, πρέπει πρώτα να τα εξημερώσεις. Φίλους. Πρώτα τους εξημερώσεις και ύστερα τους αποκτάς. Αν θέλεις έναν φίλο, εξημέρωσέ με. Και πώς γίνεται? Α, έχει μεγάλη υπομονή. Την πρώτη μέρα θα με κοιτάς από μακριά και δεν θα μιλάς πολύ. Και ύστερα, κάθε μέρα που περνάει, θα έρχεσαι και λίγο πιο κοντά. Πρέπει όμως να έρχεσαι κάθε μέρα την ίδια ώρα. Γιατί? Για να μπορώ να περιμένω. Να ανυπομονώ. Να φοβάμαι μήπως δεν έρθει. Έτσι θα μάθω ότι αξίζει φιλία. Εδώ δεν θα ξημερωθείς. Ακριβώς. Και τώρα πρέπει να φύγω. Θα κλάψω πολύ. Εσύ φταίς. Εγώ δεν ήθελα το κακό σου. Εσύ θέλησες να σε ξημερώσω. Ναι, σωστά. Μου στα κλάψεις. Ναι, πολύ. Μα τότε τι κέρδισες? Σκέφτηκα. Ένα φίλο. Σωστά. Λοιπόν, καλύτερα να χωριστούμε από τώρα. Έχεις δίκιο.
τριαντάφυλλα. Είναι τα καλά. Δεν θα καταλάβεις. Το δικό σου είναι το μοναδικό στο κόσμο. Με την καρδιά βλέπεις πάντα καλύτερα. Στην ουσία δεν σου βλέπουν τα μάτια. Ο καιρός που έχασες για το τριαντάφυλλό σου το κάνει να έχει σημασία. Ο καιρός που έχασε για το τριαντάφυλλό σου, οι άνθρωποι θα του χάσει αυτή την αξία. Εσύ όμως δεν πρέπει να τη ξεχάσεις. Είσαι υπεύθυνος για αυτό που έχεις εξημερώσει. Είσαι υπεύθυνος για το τριαντάφυλλό σου. Είμαι υπεύθυνος για το τριαντάφυλλό μου. Είσαστε όμορφα, αλλά τόσο άδεια δεν μοιάζεται καθόλου με το δικό μου τριαντάφυλλο. Γιατί εκείνο το τριαντάφυλλο ήταν δικό μου. Γιατί το φώτιζα, γιατί το σκέπασα με τον κασκόλ, γιατί θα άκουγα να μου γκρινιάζει. Εσάς κανένας δεν σας εξημέρωσε. Ούτε και εσείς εξημερώσατε κανέναν. Και ο μικρός πρίγκιπας άφησε πίσω τον τριανταφυλλότυπο, το μοναδικό του φίλο καλετού, και πήρε πάλι τον δρόμο για να βρει τους ανθρώπους. Είχε αρχίσει όμως, τελώς ανεξήγητα, να σταλγεί το αστέρι και το λούδι. Αυτό το λούδι τον είχε εξημερώσει. Ήταν γι' αυτό το μοναδικό τριαντάφυλλο στον κόσμο. Και έτσι, πηγαίνοντας, έφτασε κάποτε σε μια μεγάλη διασταύρωση που περνούσε κάθε τόσο τρένα γεμάτα φώτα και κόσμο. Και ένα σταθμάρχης ήταν εκεί και ρύθμιζε την κυκλοφορία. Επιτέλους ένας άνθρωπος. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνεις εδώ? Χωρίζω τα τρένα και τους επιβάτες. Άλλοι ζητάνε από εδώ και άλλοι από εκεί. Παίρνει τόσο πλαστικός. Τι γίνεται? Δεν ξέρω, αυτός ο μηχανοδηγός δεν ξέρει. Πού πάνε? Πάνε. Πάνε και έρχονται. Γιατί πάνε και έρχονται? Δεν τους αρέσει που βρίσκονται. Κανενός δεν του αρέσει που του βρίσκεται. Κοιτάξτε. Κοίτα πως τα κάνουν. Γιατί τρέχονται? Πώς πρόκειται με νου? Τίποτα δεν κυνηγάνε. Περισσότεροι επιβάτες κοιμούνται. Όλα τα παιδιά μένουν στη μια με τη λήψη τους κολλημένοι στο τζάμι. Μόνο τα παιδιά ξέρουν τι θέλουν. Είναι τυχερά τα παιδιά. Χάπια, πουλάω χάπια, χάπια για τη λίτσα. Καλημέρα. Καλημέρα. Εσύ πάλι τι είσαι? Έμπορος. Και τι κάνεις? Πουλάω χάπια. Άρα, τι κάνεις? Χάπια που κόβουν τη λίτσα. Τι εννοείς? Θα σου εξηγήσω. Όχι. Παίρνεις λοιπόν ένα χαπάκι την εβδομάδα και δεν νιώθεις πια καμία ανάγκη να πιεις νερό. Ναι. Παίρνοντας λοιπόν ένα χάπι την εβδομάδα, κάνεις οικονομία χρόνου. Γλιτώνεις 53 ολόκληρα λεπτά που θα τα ξόδευες πίνοντας νερό. Και τι θα κάνεις μετά αυτά τα 53 ολόκληρα λεπτά? Ό,τι θέλεις. Εγώ αν είχα 53 ολόκληρα λεπτά να τα κάνω τι θέλω, θα πήγαινα σιγά σιγά σε μια πηγή να πιω νερό. Ο μικρός πρίγκιπας άφησε πίσω του οριστικά τον κόσμο των μεγάλων, ποτέ δεν ξέρουν τι θέλουν, ούτε τι κυνηγούν. Σε αυτό το λούδι του είχε αποφασίσει να γυρίσει νέο. Οπότε με χρόνος από την πρώτη νύχτα, ο μικρός πρίγκιπας έπεσε στη γη και ήξερε πως όπου να είναι, το αστέρι του θα κοιτάξει στην ίδια θέση πάνω από το σαχάρι. Και ακόμα ήξερε πως να γυρίσει πίσω. Γιατί εκεί στην έρημο βρισκόταν κάτι που μπορούσε να την ταξιδέψει πιο γρήγορα και από καράβι. Δεν θυμάμαι καλά, δεν είναι ακριβώς εδώ. Ναι, αυτή είναι η μέρα. Μα αυτό πως δεν είναι εδώ. Είναι του πέρα. Εκεί θα με περιμένει. Θα έρθει το βράδυ. Πες μου, είναι δυνατόν το εισιτήριό σου? Είναι σίγουρο πως δεν θα το πάρει πολλή ώρα? Φύγε τώρα, θα σε συναντήσω το βράδυ. Διψάω. Έλα να ψάξουμε με κανένα φρικάδι. Η
αστέρια νόμιζα. Γιατί κάπου κρύβουν ένα λουλούδι που δεν το βλέπουν. Αυτό που ρωτάει είναι τα σπίτια, τα αστέρια την έρημο, δεν το βλέπουν να μάθει. Μένει αόρατο. Ναι, οι άνθρωποι του τόπου σου καλλιεργούν 5.000 τριαντάφυλλα στον ίδιο κήπο. Κι όμως δεν βρίσκουν εκείνο που γυρεύουν. Δεν το βρίσκουν. Ναι, γιατί τα μάτια είναι τυφλά. Πρέπει να ψάχνουν την καρδιά σου. Άκου, μίστε με το πηγάδι και αυτό άρχισε να τραγουδάει. Απόψε κλείνει ένας χρόνος από το στη γη. Κάπου εδώ κοντά θα πέσει. Απόψε τα αστέρια θα είναι ακριβώς πάνω από το σημείο που θα πέσει. Θυμήθηκα να κοιτάζεις τα αστέρια. Δεν μπορώ να σου πω που βρίσκεται το δικό μου, γιατί είναι πολύ μικρό. Αλλά είναι καλύτερα έτσι. Θα σου αρέσει να κοιτάζεις όλα τα αστέρια μαζί, και ξέρω αυτό θα είμαι κι εγώ. Όλα αυτά είναι φίληση. Αχ, βρε μου φίλε, τι μου άρεσε να σε βλέπω να χαμογελάς. Αυτό είσαι θα κάνει το τώρα. Τι θες να πεις. Να, όταν τη νύχτα θα κοιτάζει τα αστέρια στον ουρανό και αφού εγώ θα κατοικώσω από αυτά και με γελώσανε από αυτά, θα είναι σαν να γελούν όλα τα αστέρια μαζί. Εσύ θα έχεις αστέρια που ξέρουν να γελούν. Και φίλοι θα μπορούν πολύ που θα σε βλέπουν να γελάς κοιτάζοντας τον ουρανό. Εσύ θα τους λες, τα αστέρια με κάνουν πάντα να γελώ και θα σε κάνουν και τρελό. Ξέρεις, απόψε πρέπει να γυρίσω στο τόπο. Τι θα σ' ακούσω. Δεν θέλω να είσαι μαζί μου, γιατί θα φέρνω πως πονώ. Θα φέρνω που πως πεθαίνω. Δεν θέλω να το δεις αυτό, θα πονέσει. Τι θα σ' ακούσω. Μπορώ. Είναι ώρα να φύγω. Πρέπει να πάω στο αστέρι. Πρέπει να βρίσκομαι εκεί. Είμαι υπεύθυνος για το τριαντάφυλλό μου. Τι όμορφο κόσμο είσαι. Εγώ δεν είμαι χόρτο, τριαντάφυλλο και γεννήθηκα μαζί με τον ήλιο. Και το ηλιοβασίλεμα σου. Το ηλιοβασίλεμά σου δεν το έχεις. Μα τα αστέρια αγοράζονται. Αγοράζω, γιατί να μην αγοράζω. Γιατί τα αστέρια δεν είναι κανένας. Μα εδώ πάνω δεν υπάρχει κανένας άσας. Και τι είναι αυτό. Εσύ δεν θαυμάζεις. Σε παρακαλώ, θαύμαστε. Τι εντολή, δεν καταλαβαίνω. Οι εντολές είναι εντολές. Δεν καταλαβαίνεις. Και τι πήρατε. Δεν θυμάμαι, μόνο για να ξεχάσω. Τι μπορεί να πει αυτό νερό. Σημαίνει εκείνο που κινδυνεύει να έρθει γρήγορα. Μα γιατί μιλάς αυτά. Γιατί εδώ αν είναι όλα. Μπορώ. Και οι άνθρωποι πού είναι. Τους παίρνεις μια σερίνη και τους πάνε. Δεν τους αρέσει και να βρίσκονται. Κανενός δεν του αρέσει να βρίσκεται. Τι θα φτιάξει η αστέρια. Θα πει να δημιουργείς θεσμούς. Και πώς. Θέλουν μεγάλη. Όμως θα κάψεις. Τότε τι κέρδισες. Κέρδισα ένα φίλο. Με την καρδιά βλέπεις πάντα καλά. Την ουσία δεν τη βλέπουν τα μάτια. Έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε. Ωστόσο, πολλές φορές αναρωτιέμαι. Τι να έγινε στον πλανήτη Λούτζι. Μπορεί το αρνί να έφεγε το λούδι. Αλλά λέω πάλι που μέσα μου.
Όχι, δεν μπορεί. Ο μικρός πρίγκιπας σκυπάζει το ολόκληρο το κασκόλ, το καρδί του προσέχει πολύ. Όταν γίνουμε και πάλι ευτυχισμένος, και όλοι τα σέλια μου χαμογελούν. Κοιτάξτε και εσύ να σφαίρεις στον ουρανό και σκεφτείτε. Αν αγαπάτε και εσύ ένα λουλού που βρίσκεται σε ένα αστέρι, είναι όμως ότι νύχτα να κοιτάς τον ουρανό. Όλα τα αστέρια είναι αφισμένα. Και βέβαια, κανένας μεγάλος δεν θα καταλάβει ποτέ πως αυτό έχει τόσο μεγάλη σημασία. Here we go, ain't it grand? Here we stand on foreign side. We're not alone. Ευχαριστούμε τις καθηγήτριές μας, κυρία Βλάχου και κυρία Κοροπούλου, για τη βοήθειά τους. Στην ομιλία, στη σκηνογραφία και τα κοστούμια. Τον κύριο Κώστα Κιουτσί και τον κύριο Βαγγέλη Κατσιάνη. Στη μουσική πολύτιμη βοήθεια του Χάρη. Στο σόλο